Το ανέκδοτο της ημέρας. Έχω φοβερό δίλημμα, πολύλημμα, μη σας πω, διότι το ανέκδοτο πρέπει να αφιερωθεί στον Παναγιώτη στη Θεσσαλονίκη που έχει γενέθλια σήμερα. Αλλά έχω και το βιβλίο, έχω και μια ιδέα που μου είπε ο Θάνος. Έχω και μια ιδέα που σκέφτηκα μόνος μου. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Ό,τι και να πεις βλακιά θα δερέσει. Άντε, ας αφήσω το βιβλίο. Είναι λοιπόν μια ξανθιά. Γελάει επειδή το είπε μόνος του. Είναι λοιπόν μια ξανθιά η οποία της λέει η φίλη της: έχεις κάτι στο μάγουλό σου, για δες λίγο. Η ξανθιά: εδώ? Όχι, όχι, από την άλλη μεριά. Εδώ. Εμένα μ' άρεσε, να σας πω την αλήθεια. Ο Θάνος, κατάλαβες. Ο Θάνος όμως. Άντε καλά. Τι είναι έξυπνο και χαζό ταυτόχρονα. Εσύ. Εκτός από μένα. Ευχαριστώ. Εκτός από μένα όμως. Έξυπνο και χαζό ταυτόχρονα. Να το πάρετε ποτέ. Πάρτε. Το σπιρτόκουτο. Κατάλαβες, είναι και σπίρτο, είναι και κουτό. Εγώ, εντάξει, εγώ, αλλά. Εντάξει, Γιάννη. θα σώσω την κατάσταση. Σώσε την κατάσταση. Ανδρόγυνο. Στη βεράντα του σπιτιού κάθονται αμίλητοι. Ο άντρας πίνει μία μπύρα και κάθονται αμίλητοι. Τρομερό αυτό. Περνάει η ώρα. Τρομερό. Μετά από λίγο λέει ο άντρας: σ' αγαπώ. Λέει η γυναίκα: τώρα μιλάς εσύ ή η μπύρα? Και λέει ο άντρας: εγώ μιλάω. Στην μπύρα. Πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε. Δημήτρης Σταρόβα σήμερα εδώ στο ράδιο Αρβίλα. Όλο το πακέτο στρος κάνω όταν επιστρέψουμε. Μείνετε μαζί μας.